ανατίλαντος του ηλίου, και έλεγον προς εαυτάς, τις αποκεκύλιστε ημίν το λίθον εκ της θύρας του μνημείου, και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος την γαρ μέγα σφόδρα, και εισελθούσε εις το μνημείον είδον εανίσκον καθήμενον εν της δεξής, περιβεβλημένον στολή λευκήν και εξεθαβήμφισαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκθαμβήστε, Ιησούν ζητείτε των Αζαρινών, των εσταυρωμένων ηγέρθιου και εστινόδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλλυπάγετε είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στην Γαλιλαίαν, εκεί αυτόν όψεστε, καθώς είπεν ημίν, και εξελθούσε ταχυέφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης. Και ουδεν είπων εφοβούν το δόξα τη Αγία και ομοουσίω και ζωοποιώ και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων παν ήσαν.